Επενδύοντας στο μέλλον του τουριστικού real estate στην Ελλάδα, η Dolphin Capital προσελκύει κορυφαίες ξενοδοχειακές αλυσίδες του εξωτερικού, όπως η Aman Resorts, Nikki Beach, Oberoi, Waldorf Astoria. Ολοκληρωμένα τουριστικά θέρετρα που συναγωνίζονται επαξίως τα καλύτερα του κόσμου και ανοίγουν τις πύλες τους στην ελίτ του διεθνούς jet set. Το δελφίνι είναι ο βασιλιάς των θαλασσών. Στην αρχαιότητα το θεωρούσαν θεόσταλτο, που σκοπό είχε να μεταφέρει μήνυμα σε όσους ταξίδευαν. Ένα δελφίνι που γεννήθηκε το 2004 έχει βάλει πλώρη να κυριαρχήσει στην ανάπτυξη οργανωμένων συγκροτημάτων παραθεριστικών κατοικιών σε ολόκληρη την νοτιοανατολική Ευρώπη και όχι μόνο. Ο λόγος για την Dolphin Capital Investors, το επενδυτικό όχημα του ομίλου Dolphin Capital που ίδρυσε ο Μίλτος Καμπουρίδης, με στόχο να δημιουργεί ολοκληρωμένα τουριστικά θέρετρα για να προσελκύει επισκέπτες υψηλών εισοδημάτων. Προσιλωμένος στο όραμά του για την ανάδειξη της Ελλάδας σε υψηλής ποιότητας τουριστικό προορισμό παγκοσμίως, ο ιδρυτής της Dolphin Capital, Μίλτος Καμπουρίδης, συνέχισε να επενδύει και μεσούσης της κρίσης στην ανάπτυξη νέων πολυτελών θερέτρων. Ο ίδιος εξηγεί ότι διέκρινε από πολύ νωρίς το κενό που υπάρχει στο τουριστικό πεδίο και μας μιλάει για τα επόμενα επενδυτικά πλάνα του. Κύριε Καμπουρίδη, πώς προέκυψε η ιδέα της Dolphin Capital? Πρώτο ήρθα στην Ελλάδα το 2002 για να διερευνήσω επενδυτικές ευκαιρίες. Τότε διαπίστωσα ότι υπήρχε ένα μεγάλο επενδυτικό κενό στον τομέα των ολοκληρωμένων τουριστικών θερέτρων. Η Ελλάδα, μια πανέμορφη χώρα με καταπληκτική πρώτη ύλη, δεν είχε ολοκληρωμένα θέρετρα επίπεδου όπως σε άλλες χώρες του κόσμου. Έτσι αποφάσισα να επικεντρωθώ στην ανάπτυξη αυτών των θερέτρων. Ίσως ο κοινός θνητός δεν γνωρίζει τι είναι αυτό το ολοκληρωμένο τουριστικό θέρετρο, δηλαδή ποιο είναι ακριβώς το αντικείμενο της Dolphin. Έχετε δίκιο. Το ολοκληρωμένο τουριστικό θέρετρο είναι μια μεγάλη έκταση που συμπεριλαμβάνει ξενοδοχείο ή ένα ή περισσότερα υψηλού επίπεδου, εγκαταστάσεις αναψυχής όπως γήπεδο γκολφ, όπως μια μαρίνα, όπως γήπεδα και πολλές παραθεριστικές κατοικίες. Έτσι κάποιος που είναι σε αυτό το θέρετρο μπορεί να έρθει και σαν τουρίστας ή σαν ιδιοκτήτης να αγοράσει κάποια κατοικίας και απολαμβάνει όλες τις υπηρεσίες και τις υποδομές. Περίοπτη θέση στο επενδυτικό πλάνο της Dolphin Capital έχει αποκτήσει η περιοχή της Αργολίδας και ειδικότερα το Πόρτο Χέλι, όπου το καλοκαίρι του 2014 άνοιξε το Nikki Beach Resort and Spa της ομώνυμης παγκοσμίου φήμης αλυσίδας που διοργανώνει ορισμένα από τα πιο θρυλικά πάρτι χλειδί στον κόσμο. I love Nikki Beach. One of the reasons why we chose Portoheli to launch our first hotel in Europe was mainly based on our belief and our alignment with the vision of Dolphin Capital in relaunching this destination as the Greek Riviera with a long history of wealthy, affluent Athenians coming and residing and staying in Portoheli and in the vicinity. We believe it is part of the future of Greece. This destination is part of the rebirth of the Greek tourism industry, and we want to be part of it.
Το Nikki Beach στεγάζεται σε ανακαινισμένο ξενοδοχείο του 1970 και έχει έκταση 8.000 τετραγωνικά μέτρα. Κάθε μία από τις 66 σουίτες του προσφέρει πανοραμική θέα στο Αιγαίο, ορισμένες διαθέτουν και ιδιωτική πισίνα. The complete transformation of the property was quite a successful one. I think by all means and by all standards in regards to the Greek hotel industry as well as from an international perspective. I think we're all very proud of the achievement and we're hoping to set new standards for the hotel industry in Greece as a whole. Υψηλού επίπεδου τα εστιατόρια του ξενοδοχείου, από τα οποία ξεχωρίζει το περίφημο Sushi Dragon. Ελληνική Ριβιέρα αποκαλείται το Πόρτο Χέλι, που έχει μακρά παράδοση ως προορισμός πολυτελών διακοπών. Εδώ δημιουργήθηκε το πρώτο στην Ελλάδα Nikki Beach, που ήρθε να προσδώσει ακόμη μεγαλύτερη έγκλη στην περιοχή. Σε μικρή απόσταση βρίσκονται οι σπέτσες, που προσφέρονται για κοντινή απόδραση με ένα από τα θαλάσσια ταξί. There are obviously many other advantages and qualities to the destination aside from Porto Heli itself and its beautiful bays and natural attractions. You have the famous island of Spetses, which has attracted royalties and celebrities all along, as well as Hydra, the beauties of Poros, and so on. So we believe we are in a unique location within Greece, and this is only going to be the beginning. We have extremely high hopes of developing a unique portfolio of properties within Greece, a limited one, but I think there are still a few destinations where Nikki Beach would very much bring added value to the Greek tourism as a whole. Το Nikki Beach Resort and Spa ήταν το πιο πρόσφατο διαμάντι στο στέμμα της Dolphin Capital, που ονομάζεται The Porto Heli Collection. Είχε προηγηθεί το υπερπολιτελές VIP Resort Aman Zoe, το πρώτο Aman Resort που άνοιξε στην Ελλάδα. Κατά μέσο όρο, περίπου το κάθε βράδυ το κόστος είναι γύρω στα 1.400-1.500 ευρώ και το κάθε δωμάτιο σε ημερήσια βάση ξοδεύει γύρω στα 700 ευρώ, πέραν του κόστους της ημερήσιας διαμονής τους, το οποίο καταλαβαίνετε ότι έχει πολλαπλασιαστικά ωφέλη για τους πάντες, για τη γύρω περιοχή, για τις ταβέρνες, για τα εστιατόρια, για τις διάφορες επιχειρήσεις οι οποίες παρέχουν από water ski μέχρι ενοικιάσεις σκαφών, μέχρι ενοικιάσεις ελικοπτέρων κτλ. Και σαφώς, ακριβώς επειδή οι ξένοι δεν ταξιδεύουν μόνο τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, βοηθάει πάρα πολύ στην ανάπτυξη της τοπικής κοινωνίας και τους υπόλοιπους μήνες του χρόνου. Διαψεύδοντας τις Κασάνδρες που έκαναν λόγο για εξαιρετικά παρακινδυνευμένο εγχείρημα εν μέσω κρίσης, το Aman Zoe προκάλεσε αίσθηση παγκοσμίως και έγινε μαγνήτης για την αφρόκρεμα του υψηλού τουρισμού. 38 σουίτες που φέρουν την υπογραφή του διάσημου αρχιτέκτονα N. Tuttle προσφέρουν στον επισκέπτη πολυτελή διαμονή. Μιλάμε για σπίτια τα οποία είναι περίπου 700-800 τετραγωνικά, σε πολύ μεγάλα οικόπεδα, περίπου 10 στρέμματα. Κατά μέσο όρο οι τιμές πώλησης είναι περίπου 10.000 ευρώ το τετραγωνικό για μια ολοκληρωμένη κατοικία που έχει τα πάντα μέσα, μέχρι και τα σεντόνια και τα μαχαιροπύρουνα.
Τα resorts της κορυφαίας αλυσίδας VIP τουριστικών θερέτρων στον κόσμο ξεχωρίζουν για την απαράμιλη ποιότητά τους και τις εξαιρετικές υπηρεσίες τους, που απευθύνονται σε επισκέπτες υψηλών εισοδημάτων. Η Amman Resorts είναι μια εταιρεία η οποία κάθε χρόνο από τα πιο γνωστά μέσα του κόσμου ανακηρύσσει τόση πιο καλή και πιο πολυτελής και ξενοδοχειακή αλυσίδα, η οποία ανταποκρίνεται σε ένα πολύ ειδικό κομμάτι του τουρισμού. Σε αυτούς οι οποίοι θέλουν τη χαλαρή κομψότητα, είναι διατεθειμένοι να πληρώνουν πάρα πολλά χρήματα για αυτό το πράγμα, θέλουν πάρα πολύ καλό σέρβις, πάρα πολύ καλές εγκαταστάσεις, αλλά ταυτόχρονα θέλουν και την ιδιωτικότητά τους σε πολύ μοναδικές τοποθεσίες. Θηραμβικά σχόλια έχει αποσπάσει από το διεθνή τύπο το Amman Zoe στο Πόρτο Χέλι, το πρώτο στην Ελλάδα που φέρει τη σφραγίδα της διάσημης ασιατικής αλυσίδας Amman Resorts. Το Amman Zoe από τον πρώτο χρόνο λειτουργίας του διακρίθηκε από τα καλύτερα περιοδικά και μέσα σε όλο τον κόσμο. Θεωρώ προσωπικά ότι το καλύτερο ήταν ένα άρθρο το οποίο έγραψε η Βικτόρια Χίσλοπ, που την ξέρουμε όλοι από το νησί, η οποία έγραψε ότι με αυτό το ξενοδοχείο επιτέλους ανοίγεται μια νέα Ελλάδα, υπηρεσίες πολύ υψηλού επίπεδου, και αυτή είναι η διαδρομή την οποία θα πρέπει να ακολουθήσει η Ελλάδα για να μπει σε μια διαφορετική τροχιά. Ξέρετε, ορισμένοι σκέφτονται ότι το είδος των θερέτρων στα οποία εσείς επιμένετε ή τέλος πάντων δραστηριοποιείται η Dolphin απευθύνεται σε ένα κλειστό κλαμπ υψηλών εισοδημάτων. Δεν υπάρχει δηλαδή διασπορά ωφέλους, να το πω έτσι, στην ελληνική οικονομία, στη γύρω περιοχή, στις τοπικές οικονομίες. Τι θα λέγατε? Θα έλεγα το αντίθετο. Ο μέσος επισκέπτης που έρχεται και μένει και εξοδεύει στα δικά μας resorts, εξοδεύει τουλάχιστον 10 φορές περισσότερα από τον κοινό επισκέπτη αλλού. Και οι δικοί μας επισκέπτες, επειδή στα θέρετρα αυτά δεν παίρνουν αυτό το πακέτο, το all-inclusive, είναι έξω και εξοδεύουν. Στις ταβέρνες, στα καταστήματα, στα ταξί. Έχοντας πλέον δώσει νέα πνοή στην ευρύτερη περιοχή της Ερμιονίδας, η Dolphin Capital συνεχίζει τις επενδύσεις στην ανάπτυξη ολοκληρωμένων τουριστικών θερέτρων που προσελκύουν επισκέπτες όλους τους μήνες του χρόνου. Ορισμένοι μάλιστα παίρνουν την απόφαση να αγοράσουν τουριστική κατοικία σε προνομιακή τοποθεσία. Η Dolphin διαδραματίζει ουσιαστικό ρόλο στην παροχή τουριστικών θέρετρων υψηλής ποιότητας, σκοπεύοντας την υψηλή απόδοση. Έχοντας στο χαρτοφυλάκιο της θέρετρα όπως το Nikki Beach στο Πόρτο Χέλι και το Amman Zoe, προσελκύει τουρίστες οι οποίοι είναι διατεθειμένοι να ξοδέψουν περισσότερα στην ελληνική αγορά και απαιτούν περισσότερες και καλύτερες υπηρεσίες. Με το πέρασμα του χρόνου, αυξάνεται η ζήτηση για προορισμούς πολυτελείας και τέτοιου είδους αναπτύξεις θα συμβάλλουν στην αύξηση του τουριστικού ρεύματος. Η Ελλάδα μπορεί να υποφεληθεί σημαντικά από την αξιοποίηση του τουρισμού πολυτελείας και η Dolphin βρίσκεται στην πρώτη γραμμή των εξελίξεων προς αυτή την κατεύθυνση. Είδαμε να έρχεται ένα άλλο είδος τουρισμού στη χώρα μας, να μένει για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, να χρησιμοποιούν όλες τις εγκαταστάσεις, να έρχονται off-season σε περιόδους που ήταν νεκρές τουριστικά, να βοηθούν την τοπική οικονομία και παράλληλα κάποιοι από αυτούς να αγοράζουν και τουριστικές κατοικίες μέσα στο Amman Zoe, οι οποίες διαχειρίζονται από το Amman Zoe το ίδιο. Τις οποίες τουριστικές κατοικίες, όταν οι ίδιοι ιδιοκτήτες δεν χρησιμοποιούν, μπορούν να τους νοικιάσουν μέσω του ξενοδοχείου.
Καταλυτικό ρόλο στην προσέλκυση ακόμη περισσότερων υποψηφίων επενδυτών από το εξωτερικό που θα θελήσουν να αποκτήσουν τουριστική κατοικία στην Ελλάδα μπορεί να αποτελέσει, όπως μας εξηγεί ο κύριος Καμπουρίδης, το προνόμιο της μόνιμης βίζας παραμονής. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή στη χώρα μας και είναι ιδιαίτερα σημαντικό είναι η εισαγωγή της πολιτικής για την μόνιμη βίζα παραμονής στην Ελλάδα. Αυτό έχει δοκιμαστεί με μεγάλη επιτυχία σε άλλες χώρες, όπως στην Κύπρο, το οποίο δίνει τη δυνατότητα σε όσους αγοράζουν κατοικία στην Ελλάδα να τους χορηγείται αυτή η βίζα. Πιστεύω η δυναμική αυτού του εγχειρήματος είναι τεράστια. Μιλάμε για δισεκατομμύρια Ασιάτες, που θα θέλανε, εύπορους Ασιάτες, που θα θέλανε να έχουν αυτή την άδεια παραμονής στην Ευρώπη. Οι διαρκώς αυξανόμενες ανάγκες που προκύπτουν δημιουργούν νέες θέσεις εργασίας, γεγονός που έχει ευεργετικά αποτελέσματα στην τοπική οικονομία. Δημιουργούνται θέσεις εργασίας, όμως είναι και το μεγάλο ζητούμενο σε μια περίοδο, ξέρετε, οικονομικής ύφεσης στην Ελλάδα που προσπαθεί να ανακάμψει. Για παράδειγμα, στο Αμαντζόι, παρόλο που τα δωμάτια είναι 40, εργοδοτούμε 200 άτομα από Έλληνες, από την τοπική κοινωνία περισσότερο. Λοιπόν, η αναλογία προσωπικού προς δωμάτιο είναι τουλάχιστον 5 προς 1, που είναι η υψηλότερη στην Ελλάδα και ίσως στην Ευρώπη. Άρα και αυτό είναι μόνο η αρχή. Όπως επεκτείνεται το Αμαντζόι, ο αριθμός των εργαζομένων θα αυξηθεί πολύ περισσότερο. Παλιά λέγαμε ότι ο Έλληνας δεν μπορεί να προσφέρει υπηρεσίες. Ο Έλληνας εργαζόμενος, ότι αυτό είναι το πρόβλημα στις μονάδες μας. Βλέπουμε από το Αμαντζόι ότι με ένα ξενοδοχείο που είναι πάνω από 50% Έλληνες, ότι προσφέρουν τις υπηρεσίες και σε ανταγωνιστικό βαθμό και σε καλύτερος από πολλές άλλες χώρες. Άρα αυτό το κενό δεν υφίσταται, δεν είναι αλήθεια. Η Dolphin Capital δεν περιορίζεται όμως στην Ελλάδα. Έχει εξελιχθεί σε παγκόσμιο παίκτη με ισχυρή παρουσία στην νοτιοανατολική Ευρώπη, αλλά και στον Παναμά και τη Δομινικανή Δημοκρατία. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα στους στόχους της Dolphin. Ξέρω ότι δραστηριοποιείται και σε άλλες περιοχές του πλανήτη. Ασφαλώς. Η Dolphin δραστηριοποιείται σε 6 χώρες αυτή τη στιγμή. Έχουμε στο σχέδιά μας και μερικές άλλες. Αλλά η κυριότερη έμφαση που έχουμε δώσει τα τελευταία χρόνια είναι η Ελλάδα και η Κύπρος. Έχουμε στην Κρήτη σχεδιάσει και έχουμε αδειοδοτήσει το πρώτο Waldorf Astoria που θα γίνει στη Μεσόγειο. Έχουμε για παράδειγμα αδειοδοτήσει στη Τζιά το δεύτερο Aman Resort που θα χτίσουμε στην Ελλάδα. Στην Βιωτία έχουμε αδειοδοτήσει το πρώτο Oberoi Resort που θα γίνει στην Ευρώπη. Φαντάζομαι ότι μπαίνουν και ζητήματα ανταγωνισμού, αλλά μέσω του Αντένα αν μπορούσατε να απευθυνθείτε σε συναδέλφους, ενώ σε άλλα μεγάλα φαντς ή εταιρείες, θα τους λέγατε να έρθουν να επενδύσουν στην Ελλάδα. Σαφώς. Η Ελλάδα έχει 16.000 χιλιόμετρα ακτογραμμής. Η Ελλάδα θα έπρεπε να έχει δεκάδες τέτοια θέρετρα. Η Ελλάδα θα έπρεπε να έχει, να μην πω εκατοντάδες, αλλά ακόμα περισσότερες δεκάδες golf courses. Και πολλά άλλα, όπως μαρίνες και άλλες υποδομές αναψυχής. Και να είναι μια χώρα στην οποία οι τουρίστες έρχονται σε 12μηνη βάση και όχι μόνο τους 4-5 μήνες του καλοκαιριού. Γενικότερα είστε αισιόδοξοι ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα στο κομμάτι της τουριστικής επένδυσης? Είμαι από τη φύση μου αισιόδοξο άτομο, αλλά ιδιαίτερα για την Ελλάδα. Ίσως είμαι από τους πλέον αισιόδοξους, εξάλλου το αποδεικνύουμε με τις επενδύσεις που κάνουμε. Γιατί μπορεί να έχουμε περάσει εδώ μια μεγάλη οικονομική κρίση, αλλά αυτή η κρίση πιστεύω
αναδιαμόρφωσε τις προτεραιότητες, νομίζω έκανε σαφές που πρέπει να προσέξουμε, τι πρέπει να διορθωθεί και πώς πρέπει και η κυβέρνηση και η κοινωνία να αντιμετωπίσει τους επενδυτές στο μέλλον. Με την καταπολέμηση της γραφειοκρατίας και τη δημιουργία φιλοεπενδυτικού περιβάλλοντος, οι προοπτικές ανάπτυξης γίνονται όλο ένα και πιο ευίωνες, ιδιαιτέρως για τον τουρισμό, που αποτελεί ένα από τα βαριά χαρτιά της ελληνικής οικονομίας. I like most the pictures, the bedrooms, the music, the colors, and everything. The swimming pool, and all of the other things. Do you like Nikki Beach? I love Nikki Beach. All right.